Δικαιοσύνη και σύστημα δικαίου σε ένα κοινό σύστημα οικονομικής ισότητας. Εάν πραγματικά κοιτάξουμε τι εστί δικαιοσύνη και αν το κοιτάξουμε από την οπτική γωνία της ανθρωπότητας, τότε δικαιοσύνη είναι όλοι να έχουν ίσα δικαιώματα, όλοι να έχουν ίσες ευκαιρίες στη ζωή. Δικαιοσύνη είναι αυτό που είναι προς όφελος όλων. Δικαιοσύνη είναι αυτό που εξασφαλίζει την αποφυγή κακού, την αποφυγή ζημιάς και δεν επιτρέπει να πληγωθεί ούτε ένα άτομο, ούτε ένα μέρος του συνόλου. Δικαιοσύνη είναι αυτό που εξασφαλίζει ότι μπορούμε να εμπιστευόμαστε τη ζωή, μπορούμε να εμπιστευόμαστε το γείτονά μας. Δικαιοσύνη είναι αυτό που εξασφαλίζει για όλους μας να έχουμε αυτά που χρειαζόμαστε για μια ζωή με τη μέγιστη δυνατή ποιότητα, ελευθερία και σεβασμό. Δικαιοσύνη είναι η αποφυγή και η προτροπή και η πρόληψη του κακού πριν να δημιουργηθεί. Γιατί πραγματικά με την εμπειρία που έχουμε ειδικά τα τελευταία 100 χρόνια ως ανθρωπότητα, αλλά και κοιτάζοντας ολόκληρη την ιστορία της ανθρωπότητας και των ανθρώπινων σχέσεων, ξέρουμε ήδη πώς δημιουργείται το κακό, πώς δημιουργείται ζημιά. Και άρα μπορούμε να το προτρέψουμε. Άρα δεν θα χρειάζεται πια να έχουμε ένα σύστημα τιμωρίας που να περιμένει να υπάρξουν ζημιές πρώτα απ' όλα για να υπάρξει κέρδος από ασφαλιστικές εταιρείες, από δικηγόρους, από τον έναν και τον άλλο. Γιατί αν το δούμε ειλικρινά, στο παρόν σύστημα, η ζημιά είναι που φέρει κέρδος στους διάφορους παράγοντες. Αυτό λοιπόν είναι απαράδεκτο και σίγουρα δεν θα συνεχιστεί σε ένα σύστημα οικονομικής ισότητας, σε ένα σύστημα βασισμένο στην αξία της ζωής. Δικαιοσύνη άρα θα είναι αυτό που είναι προς όφελος των πάντων, προς όφελος όλων, προς όφελος του συνόλου και του κάθε ατόμου ξεχωριστά με ισότιμο τρόπο. Για να στηρίξουμε τη ζωή και να εξασφαλίσουμε μια ζωή χωρίς έγνοιες στον καθένα. Αυτό λοιπόν θα είναι δικαιοσύνη σε ένα νέο σύστημα όπου η ζωή είναι το παν, όπου η ζωή είναι η αξία.